Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ντάφλος Μάριος Σωτήριος και σήμερα θα ήθελα να σας παρουσιάσω την εργασία μου, η οποία πραγματεύεται το ζήτημα της ανίχνευσης ψευδών ειδήσεων με χρήση τεχνικών βαθιάς μάθησης. Ας αρχίσουμε. Η δομή της σημερινής παρουσίασης θα είναι ως εξής. Αρχικά θα κάνουμε μια γενική εισαγωγή. Στη συνέχεια θα ανασκοπήσουμε τη βιβλιογραφία που χρησιμοποιήθηκε. Έπειτα θα παρουσιάσουμε τη μεθοδολογία που ακολουθήθηκε, καθώς και τα αποτελέσματα. Τέλος, θα πραγματοποιηθεί μια συζήτηση, στην οποία μεταξύ άλλων θα αναφέρουμε περιορισμούς και προτάσεις. Ας ξεκινήσουμε με την γενική εισαγωγή. Τι είναι fake news? Fake news είναι το παραπλανητικό περιεχόμενο, το οποίο παρουσιάζεται ως είδηση. Τα τελευταία χρόνια πολλαπλασιάζονται ανεξέλεγκτα, λόγω της ανάπτυξης του διαδικτύου και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, επιφέροντας σοβαρές συνέπειες σε διάφορους τομείς, όπως είναι η οικονομία, η πολιτική και γενικότερα η δημοκρατία. Η εργασία μου εστιάζει σε τρία κύρια ζητήματα. Πρώτον, στην διερεύνηση της αποτελεσματικότητας διαφόρων μεθόδων βαθιάς μάθησης στην ανίχνευση ψευδών ειδήσεων στην γερμανική γλώσσα, δεδομένης της περιορισμένης έρευνας σε αυτή τη γλώσσα σε σύγκριση με τα αγγλικά. Δεύτερον, στην εξέταση διαφορετικών στρατηγικών υπέρ- και υπόδειγματοληψίας για την διαχείριση ανισόρροπων συνόλων δεδομένων. Και τρίτον, στην βελτίωση της διαφάνειας με την ενσωμάτωση χαρακτηριστικών επεξηγησιμότητας. Συνεχίζουμε με τη βιβλιογραφική ανασκόπηση, ξεκινώντας από την προεπεξεργασία δεδομένων. Οι τεχνικές προεπεξεργασίας είναι σημαντικές, καθώς συνεισφέρουν στην ελάττωση της διάστασης των δεδομένων κειμένου και καθιστούν πιο εύκολη και αποτελεσματική την εκπαίδευση αλγορίθμων βαθιάς μάθησης. Τέτοιες τεχνικές είναι η αφαίρεση των κοινότυπων λέξεων, η πεζογράφηση του κειμένου, η αποκοπή των καταλήξεων και η λιμματοποίηση, που μετατρέπει τις λέξεις στην λεξικογραφική τους μορφή. Ας στρέψουμε τώρα την προσοχή μας στο θέμα του μετασχηματισμού των δεδομένων εισαγωγής. Επειδή τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης δεν μπορούν να χειριστούν απευθείας δεδομένα κειμένου, γι' αυτό το λόγο τα κείμενα πρέπει να μετασχηματιστούν σε αριθμητικές αναπαραστάσεις που αποτυπώνουν με ακρίβεια το περιεχόμενο. Μια τέτοια μέθοδος είναι αυτή της διανυσματοποίησης, η οποία μετατρέπει τα έγγραφα κειμένου σε έναν πίνακα καταμέτρησης λέξεων. Ωστόσο, υπάρχουν και πιο εξεζητημένες μέθοδοι, οι οποίες αναπαριστούν τις λέξεις ή τις προτάσεις με τη μορφή πολυδιάστατων αριθμητικών διανυσμάτων. Για παράδειγμα, ο αλγόριθμος Word2Vec παράγει στατικές αναπαραστάσεις λέξεων, ενώ το μοντέλο BERT επιτρέπει δυναμικές αναπαραστάσεις προτάσεων. Στα πλαίσια της εργασίας αναφέρθηκαν επίσης τεχνικές αντιμετώπισης της ανισορροπίας δεδομένων και πιο συγκεκριμένα τεχνικές υπερδειγματοληψίας, όπως είναι η τυχαία υπερδειγματοληψία, ο αλγόριθμος SMODE που δημιουργεί συνθετικά δείγματα με βάση την ομοιότητα στην μειοψηφική κλάση και ο αλγόριθμος Borderline SMODE που ως επέκταση του βασικού SMODE παράγει συνθετικά δείγματα επιδρώντας την περιοχή κοντά στα όρια μεταξύ των κλάσεων. Επιπροσθέτως, αναφερθήκαμε σε τεχνικές υποδειγματοληψίας, όπως είναι η τυχαία υποδειγματοληψία, οι μέθοδοι near-miss που αφαιρούν δείγματα της πλειοψηφικής τάξης που βρίσκονται πιο κοντά στα δείγματα της μειοψηφικής τάξης, καθώς και η μέθοδος Tomek Links, η οποία αφού εντοπίσει τα ζεύγη περιπτώσεων που είναι κοντά μεταξύ τους και συνάμα ανήκουν σε διαφορετικές κλάσεις, στη συνέχεια αφαιρεί τις περιπτώσεις της πλειοψηφικής τάξης. Σε αυτή τη διαφάνεια, οι ακροατές έχουν τη δυνατότητα να ενισχύσουν την διαισθητική κατανόησή τους για ορισμένες από τις μεθόδους που αναφέρθηκαν με τη βοήθεια εικόνων. Ας μεταφέρουμε όμως τώρα την εστίασή μας στις μεθόδους βαθιάς μάθησης, ξεκινώντας από τα νευρονικά δίκτυα συνέλεξης. Τα νευρονικά δίκτυα συνέλεξης, ή αλλιώς Convolutional Neural Networks στην αγγλική, δημιουργήθηκαν αρχικά για την διαχείριση δεδομένων εικόνας και εφαρμογές μηχανικής όρασης υπολογιστών. Δεδομένου ότι η μέθοδη μετασχηματισμού των εικόνων σε διανυσματικές αναπαραστάσεις οδηγεί σε δεδομένα με παρόμοια σχήματα με τις εικόνες, τα CNN μπορούν επίσης να εφαρμοστούν σε εφαρμογές ταξινόμησης κειμένου. Κύριο συστατικό τους είναι το συνελικτικό επίπεδο, όπου πραγματοποιείται η πράξη της συνέλιξης και μειώνει την πολυπλοκότητα των δεδομένων εισόδου, ώστε να μπορεί το μοντέλο να επικεντρωθεί στα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά. Τα νευρονικά δίκτυα μακράς βραχύχρονης μνήμης είναι ένας τύπος επαναλαμβανόμενου νευρονικού δικτύου, RNN, που έχει σχεδιαστεί για να χειρίζεται διαδοχικά δεδομένα μεγάλου μήκους και να ξεπερνά τους περιορισμούς των παραδοσιακών RNN,
ιδίως το πρόβλημα της υπερβολικής μείωσης και αύξησης της διαβάθμισης της κλίσης. Ο σχεδιασμός τους περιλαμβάνει 3 διακριτές πύλες, την Input Gate, την Forget Gate και την Output Gate, ενώ θεωρούνται κατάλληλα για εφαρμογές όπως είναι η μηχανική μετάφραση, η πρόβλεψη χρονοσυρών και η αναγνώριση ομιλίας. Τέλος, θα παρουσιαστεί το μοντέλο BERT, το οποίο είναι ένα μεγάλο γλωσσικό μοντέλο που αναπτύχθηκε από την ομάδα της Google και έχει σχεδιαστεί για επεξεργασία φυσικής γλώσσας. Το BERT επεξεργάζεται τα κείμενα και προς τις δύο κατευθύνσεις, αμφίδρομα, επιτρέποντάς του να καταγράφει πιο αποτελεσματικά τα συμφραζόμενα. Αρχικά προεκπαιδεύεται σε μεγάλα σύνολα δεδομένων, όπως είναι άρθρα της Wikipedia, μέσω μη επιβλεπόμενης μάθησης. Με αυτόν τον τρόπο αποκτά μια βασική κατανόηση της γλώσσας. Στη συνέχεια τελειοποιείται σε συγκεκριμένες εφαρμογές, όπως π.χ. ερωτοαπαντήσεις και συναισθηματική ανάλυση κειμένων με χρήση επιπλέον δεδομένων εκπαίδευσης. Θα ήθελα επίσης να αναφερθώ στις μεθόδους επεξηγησιμότητας που συμπεριλήφθηκαν στην εργασία. Αρχικά, παρουσιάζουμε την μέθοδο LINE, που προσεγγίζει το μοντέλο με ένα απλούστερο και ερμηνεύσιμο γραμμικό μοντέλο. Οι επεξηγήσεις είναι τοπικές για την περίπτωση που επεξηγείται και όχι συνολικές για όλο το μοντέλο. Ακολούθως, η μέθοδος SAP υπολογίζει τις συνεισφορές των λέξεων με βάση τη θεωρία των παιγνίων συνεργασίας. Οι τιμές SAP υπολογίζονται γύρω από την βασική τιμή ενός ταξινομητή, ενώ το άθεσμα όλων των τιμών SAP και της βασικής τιμής ισούται με την πρόβλεψη του μοντέλου. Το SAP είναι κατάλληλο τόσο για τοπικές όσο και για ολικές επεξηγήσεις. Τέλος, θα αναφερθούμε σε ορισμένες μετρικές αξιολόγησης. Αυτές οι μετρικές είναι σημαντικές, καθώς διασφαλίζουν ότι τα μοντέλα κάνουν σωστές προβλέψεις και επιτρέπουν τη σωστή σύγκριση μεταξύ των μοντέλων. Ορθότητα είναι το ποσοστό των σωστών προβλέψεων. Ακρίβεια είναι το ποσοστό των σωστών θετικών προβλέψεων. Ανάκληση είναι η ποσοτικοποίηση της ικανότητας του μοντέλου να εντοπίζει τις σχετικές περιπτώσεις. Και τέλος, F1 score είναι ο αρμονικός μέσος όρος της ακρίβειας και της ανάκλησης. Αυτές οι μετρικές μπορούν να υπολογιστούν με τη βοήθεια του πίνακα σύγχυσης. Τώρα θα προχωρήσουμε στην επόμενη διαφάνεια, όπου θα περιγράψουμε τη μεθοδολογία δημιουργίας του dataset. Το τελικό σύνολο δεδομένων για την ανάπτυξη των μοντέλων βαθιάς μάθησης κατασκευάστηκε συνδυάζοντας περιπτώσεις από δύο σύνολα δεδομένων. Πρώτον, από το German Fake and See, από το οποίο καταφέραμε να εξάγουμε 67 περιπτώσεις ψευδών ειδήσεων. Και δεύτερον, το Fake News Dataset German, από το οποίο επιλέξαμε τυχαία 4.505 έγκυρα άρθρα και 428 σατιρικές ειδήσεις. Ως αποτέλεσμα, το τελικό σύνολο δεδομένων περιείχε 5.000 ειδήσεις και το 9,9% αυτών ήταν ψευδείς. Αυτό έγινε υπό την κρίσιμη υπόθεση ότι σατιρικές και ψευδείς ειδήσεις σχηματίζουν την κλάση των ψευδών ειδήσεων. Όσον αφορά την εξασφάλιση μιας δίκαιης σύγκρισης μεταξύ των μοντέλων, αυτό έγινε εφικτό με την εφαρμογή μιας συνεπούς μεθοδολογίας διαχωρισμού των δεδομένων σε ένα training set, ένα validation set και ένα test set. Ας δούμε λοιπόν τα μοντέλα βαθιάς μάθησης που αναπτύχθηκαν. Αναπτύχθηκαν τρία βασικά μοντέλα, βασισμένα στις αρχιτεκτονικές των CNN, LSTM και German BERT αντίστοιχα. Στη συνέχεια, με τη χρήση τεχνικών υπερδειγματοληψίας και υποδειγματοληψίας, προέκυψαν 14 παραλλαγές των βασικών μοντέλων, με στόχο την επίλυση του προβλήματος της ανισορροπίας των κλάσεων. Έτσι, συνολικά αναπτύχθηκαν 17 μοντέλα βαθιάς μάθησης, τα οποία εκπαιδεύτηκαν με σκοπό να ελαχιστοποιήσουν το σφάλμα επικύρωσης. Για λόγους εξοικονόμησης χρόνου και επειδή η παρουσίαση είναι ήδη αρκετά εκτενής, δεν θα αναφερθούν λεπτομέρειες σχετικά με την αρχιτεκτονική των μοντέλων. Για περισσότερες πληροφορίες, οι ακροατές μπορούν να ανατρέξουν στην εργασία. Θα περάσουμε έτσι κατευθείαν στα αποτελέσματα, ξεκινώντας από τα μοντέλα CNN. Στο άνω μέρος της οθόνης σας παρατίθεται οι πίνακες σύγχυσης για τα μοντέλα που αναπτύχθηκαν, ενώ κάτω παρουσιάζονται οι αντίστοιχες αποδόσεις στις μετρικές αξιολόγησης. Παρατηρούμε ότι εκτός από τις 4 μετρικές που αναλύσαμε προηγουμένως, υπάρχει ακόμη μία, που ονομάζεται Fake Accuracy και ποσοτικοποιεί την ικανότητα του μοντέλου να εντοπίζει ψευδείς και όχι σατιρικές ειδήσεις. Το βασικό μοντέλο CNN
κατάφερε να επιτύχει το υψηλότερο F1 score από όλα τα CNN μοντέλα, καθώς είχε πολύ ισορροπημένες μετρικές. Το μοντέλο CNN με τυχαία υπερδειγματοληψία κατάφερε από την άλλη πλευρά να επιτύχει την υψηλότερη ανάκληση από όλα τα μοντέλα, όμως είχε μειωμένο precision, εγείροντας ερωτήσεις σχετικά με το αν είναι προτιμότερο του βασικού μοντέλου ή όχι. Συνεχίζοντας με τα μοντέλα LSTM, παρατηρούμε ότι το βασικό μοντέλο δεν τα πήγε καλά, εξαιτίας του ιδιαίτερα χαμηλού recall στο 54,4%, που σημαίνει ότι το μοντέλο δεν καταφέρνει να εντοπίσει επιτυχώς τις ψευδείς ειδήσεις. Η χρήση τυχαίας υπερδειγματοληψίας βελτίωσε θεαματικά τα αποτελέσματα, με ένα μικρό κόστος στο precision. Από την άλλη, αν και η μέθοδος νιαρμής επέτυχε καταπληκτικό recall στο 93,3%, είχε εξαιρετικά χαμηλό μη επιτρεπτό precision στο 19,6%, κάτι που σημαίνει ότι πάνω από το 80% των θετικών προβλέψεων του μοντέλου ήταν false alarm. Τέλος, το βασικό μοντέλο BERT παρουσίασε εξαιρετική επίδοση, η οποία ενισχύθηκε ελαφρώς από την χρήση τυχαίας υπερδειγματοληψίας. Όμως, το μοντέλο BERT με τυχαία υποδειγματοληψία, αν και πέτυχε υψηλό recall, είχε μη αποδεκτό precision. Επειδή η επιλογή του βέλτιστου μοντέλου φάνηκε ότι δεν είναι πάντοτε προφανής, στα πλαίσια της εργασίας προτείνεται η κατάταξη των μοντέλων με χρήση των πολυκριτηριακών μεθόδων λήψης αποφάσεων Prometee 1 και 2. Αυτό γίνεται με τον καθορισμό ορισμένων κριτηρίων κατάταξης και τον ορισμό συναρτήσεων προτίμησης, κατοφλιών προτίμησης και κατοφλιών αδιαφορίας. Στη συγκεκριμένη εφαρμογή χρησιμοποιήθηκαν ως κριτήρια κατάταξης τα εξής: accuracy, precision, recall και fake accuracy. Το υψηλότερο βάρος δόθηκε στην ανάκληση, καθώς ο εντοπισμός των σχετικών περιπτώσεων αποτελεί το μείζον ζητούμενο. Η μέθοδος Prometee 1 επέτρεψε την μερική κατάταξη των επιλογών, ενώ η μέθοδος Prometee 2 την ολική κατάταξη, από την οποία αποδείχθηκε ότι το μοντέλο BERT με τυχαία υπερδειγματοληψία είχε την ανώτερη επίδοση. Ας προχωρήσουμε τώρα στα αποτελέσματα των μεθόδων επεξηγησιμότητας. Ενδεικτικά θα παρουσιαστεί η περίπτωση μιας τυχαίως επιλεγμένης ψευδούς είδησης, η οποία ταξινομείται από το μοντέλο LSTM με τυχαία υπερδειγματοληψία και επεξηγείται με χρήση πρώτα της μεθόδου LIME και έπειτα της μεθόδου SAP. Παρατηρούμε ότι το μοντέλο κατηγοριοποιεί ορθώς την περίπτωση ως ψευδή είδηση. Με τη μέθοδο LIME καταφέραμε να υπογραμμίσουμε τις 10 πιο σημαντικές λέξεις στο κείμενο. Οι περισσότερες από αυτές, 7 στις 10, συνεισφέρουν στην ταξινόμηση της είδησης ως ψευδούς. Συνεπώς, η επεξήγηση ευθυγραμμίζεται με την έξοδο του μοντέλου. Παράλληλα όμως, επειδή γνωρίζουμε την ακριβή θέση της παραπληροφόρησης στο κείμενο, η οποία βρίσκεται εντός του κόκκινου ορθογωνίου παραλληλογράμμου, αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να αξιολογήσουμε περαιτέρω το αποτέλεσμα της επεξήγησης. Για παράδειγμα, το όνομα Angela, το οποίο περιέχεται στο πλαίσιο, θεωρείται ορθώς από τη μέθοδο LIME ότι οθεί την είδηση στο να είναι ψευδής. Συνεπώς, αν και μπορούμε να επιρρύψουμε πολλές ευθύνες στην κυρία Μέρκελ, η καταστροφή των γερμανικών στρατιωτικών δυνάμεων δεν είναι μία από αυτές. Από την άλλη πλευρά, η μέθοδος SAP προσδιορίζει επίσης τις πιο σημαντικές λέξεις μέσα στο κείμενο. Παρατηρούμε ότι οι περισσότερες τιμές SAP είναι θετικές, κάτι που υποδηλώνει ότι αυτές οι λέξεις συμβάλλουν στην κατηγοριοποίηση της είδησης ως ψευδής. Ωστόσο, σε αντίθεση με τη μέθοδο LIME, εδώ οι συνεισφορές υπολογίζονται ξεχωριστά για κάθε περίπτωση χρήσης της λέξης. Αυτό σημαίνει ότι αν μια λέξη επαναλαμβάνεται πολλές φορές στο κείμενο, η τιμή SAP θα είναι διαφορετική κάθε φορά. Αυτό φαίνεται στη δεξιά εικόνα, όπου για ορισμένες λέξεις οι τιμές SAP είναι άλλοτε θετικές και άλλοτε αρνητικές, δείχνοντας την διτή συνεισφορά τους. Άλλωστε, η παραπληροφόρηση δεν προκύπτει από τις λέξεις αυτές καθ' αυτές, αλλά από την κακόβουλη χρήση τους. Συνοψίζοντας, οι μέθοδοι υπέρ και υποδειγματοληψίας βελτίωσαν γενικά τις επιδόσεις. Το βασικό μοντέλο CNN ξεπέρασε άλλες παραλλαγές του στο F1 score, όμως αρκετές εναλλακτικές παρουσίασαν υψηλότερη ανάκληση, η οποία είναι ιδιαίτερα σημαντική σε ανισόρροπα σύνολα δεδομένων. Επίσης, όλες οι παραλλαγές LSTM εκτός από την near-miss παρουσίασαν σημαντικές βελτιώσεις, ενώ μεταξύ των μοντέλων που αξιολογήθηκαν, το German BERT με τυχαία υπερδειγματοληψία πέτυχε την ανώτερη επίδοση με ανάκληση και F1 score στο 0,90. Όσον αφορά τον εντοπισμό των ψευδών και όχι σατιρικών συνάμα ειδήσεων, τα μοντέλα CNN και BERT εντόπισαν τις ειδήσεις αυτές με συνέπεια, αλλά τα μοντέλα LSTM δεν ήταν εξίσου αποτελεσματικά σε αυτό το τομέα.
Ακόμη, σχετικά με τις πολυκριτηριακές μεθόδους κατάταξης, οι μέθοδοι Προμετέα 1 και 2 επέτρεψαν μια πιο ολοκληρωμένη διαδικασία βέλτιστης επιλογής μοντέλου και θεωρούνται χρήσιμες σε περιπτώσεις όπου εξετάζονται πολλές εναλλακτικές λύσεις μοντέλων με λεπτές διαφορές. Τέλος, αν και οι μέθοδοι επεξηγησιμότητας προσέφεραν φιλικές προς τον χρήστη επεξηγήσεις, είχαν περιορισμούς. Δεν έλειψαν όμως και ακόμη περισσότεροι περιορισμοί. Για παράδειγμα, ο περιορισμένος αριθμός ψευδών ειδήσεων στο σύνολο δεδομένων είναι ένα πρόβλημα που ενδεχομένως δεν επιτρέπει στο μοντέλο να γενικεύει σωστά. Επίσης, το Google Colaboratory περιόρισε την εκπαίδευση των μοντέλων BERT σε μία μόνο εποχή, ενώ παράλληλα υποπτευόμαστε και πιθανούς περιορισμούς της μεθόδου ιστοσυγκομιδής. Όσον αφορά τις προτάσεις βελτίωσης, μία από αυτές είναι η ρύθμιση των υπερπαραμέτρων και η χρήση διασταυρούμενης επικύρωσης για την πιο αποτελεσματική εκπαίδευση των μοντέλων. Επίσης, είναι η βελτίωση της ποιότητας και της ποσότητας των δεδομένων, ιδίως των περιπτώσεων των ψευδών ειδήσεων. Ακόμη, προτείνουμε τη χρήση μεθόδων συνόλου που αμβλύνουν το πρόβλημα της υπερεξειδίκευσης, πολύγλωσσων μοντέλων που διαχειρίζονται πολλές γλώσσες ταυτόχρονα και υβριδικών μοντέλων που χρησιμοποιούν εκτός από δεδομένα κειμένου, εικόνες, βίντεο και άλλες πληροφορίες. Τέλος, συνιστούμε τη συνεργασία με ειδικούς του θέματος για την αξιολόγηση των μεθόδων επεξηγησιμότητας. Αυτή ήταν η εργασία μου και σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Είμαι διαθέσιμος για οποιασδήποτε ερωτήσεις.